Φίλοι, γεια σας. Λέει ο Βασίλης Καράς από το βορρά μέχρι το νότο. Βορρά μέχρι το νότο, να μ' αγαπάς δεν βρήκα τρόπο. Πάμε λοιπόν στο βορρά, στις Βρυξέλλες, να δούμε τι έχει συμβεί με τα κονδύλια για την άμυνα. Υπάρχει το Ταμείο SAFE, ασχολείται μόνο με την άμυνα, 150 δις. Πόσα μπορεί να πήρε η Ελλάδα από αυτά τα 150 δις? Λιγότερα από την Κύπρο. Πρώτη-τελευταία στην Ευρωπαϊκή Ένωση, με τελευταία τη Δανία. Εμείς που έχουμε απέναντι τους Τούρκους με όλα τα προβλήματα κτλ. Παίρνουμε λιγότερα λεφτά από τη Βουλγαρία, τη Ρουμανία, την Πολωνία, την Κύπρο και όλες τις υπόλοιπες χώρες. Πρώτη-τελευταίοι, 18 στους 19. Παίρνουμε, λέει, 787 εκατομμύρια μόνο, και ενώ έχουμε ΑΒΕ, ΕΛΒΟ, Ελληνική Βιομηχανία Όπλο, Πυρκάλ, ιδιωτικές εταιρείες, 787 εκατομμύρια. Οι Κύπροι παίρνουν, και μπράβο, αλλά μπράβο τους, όχι μπράβο μας, 1,2 δις. Οι Πολωνοί παίρνουν 46 δις, οι Ρουμάνοι 19 δις και δεν συμμαζεύεται. Εμείς πρώτοι-τελευταίοι στην Ευρώπη. Για πάμε τώρα στο νότο, για να έρθουμε στην Ελλάδα που υποτίθεται ότι κυβερνάει ο κύριος Μητσοτάκης. Είναι δυνατόν να υπάρχουν αντεγκλήσεις, να μαλώνει δηλαδή και να πλακώνεται με τον βουλευτή του υπολείπου Αττικής, Περιφέρειας Αττικής, τον Γιώργο τον Βλάχο, για την ψηφοφορία που πρέπει να γίνει για να βγει ο γραμματέας κοινοβουλευτικής ομάδας της Νέας Δημοκρατίας? Είναι δυνατόν να ζητάει ο Βλάχος να γίνει μυστική ψηφοφορία, όπως λέει το καταστατικό, και να πλακώνεται ο Πρωθυπουργός μαζί του μπροστά στους βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας? Άρα και στο νότο έχει χάσει τον έλεγχο. Θα πάμε σε λίγο ακόμα πιο νότια. Πάμε. Το βορρά μέχρι το νότο, λοιπόν, λέει το τραγούδι. Πάμε ακόμα πιο νότια. Πάμε στην Αίγυπτο. Η Αίγυπτος είναι σύμμαχός μας. Μα είμαστε στα καλά μας? Η Αίγυπτος είναι σύμμαχός μας και πάει να κάνει κοινό μαχητικό αεροσκάφος με τους Τούρκους. Πάει να κάνει drone με τους Τούρκους. Κάνει ασκήσεις κοινές με τους Τούρκους και είναι σύμμαχός μας. Μα είναι δυνατόν? Θα τρελαθούμε. Θα πηδηχτώ από το παράθυρο, που έλεγε κάποιος άλλος. Θα βγάλω τα μαλλιά μου, θα τα τραβήξω να τα βγάλω. Έχει αποτύχει στην κυβέρνησή του από το βορρά μέχρι το νότο. Μέχρι το νότο, να μ' αγαπάς δεν βρήκα τρόπο.